και για τη User Ελλάς ο κύριος Χρυσόστομος Γιώτης. Αυτό μπορώ να κάνω κάποια σχόλια πάνω σε αυτή τη διαμαρτυρία. Έχετε το λόγο, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, θα σας πω μερικά γεγονότα που συνέβησαν που έχουν σχέση με αυτό το έντυπο μόλις διαβάστηκε. Εμείς από την αρχή που αναλάβαμε τη διοίκηση προσπαθήσαμε να έρθουμε σαν διοίκηση σε επαφή με τον κύριο Γιώτη και με την ομάδα του για να μας επιστραφεί ο εξοπλισμός, ο οποίος, όπως ο ίδιος γράφει μέσα στην διαμαρτυρία του, του δόθηκε από την προηγούμενη διοίκηση χωρίς κανένα χαρτί. Αυτό από μόνο του λέει πάρα πολλά. Δηλαδή, υπάρχουν έγγραφα εδώ, είναι της 9 Σεπτεμβρίου του 2020, από το Γραφείο Προμηθειών, επί αντιδημαρχίας του κυρίου Μουρατίδη, όπου φαίνεται επακριβώς ότι υπάρχει ένας εξοπλισμός ο οποίος αγοράζεται από το Δήμο Καλαμαριάς, συνολικής αξίας περίπου 25.000 ευρώ, και ο οποίος παραχωρήθηκε προφορικά σε αυτή την εθελοντική ομάδα. Δύο είναι οι ερωτήσεις μου και παρακαλώ να γίνει και μια κουβέντα αν χρειάζεται πάνω σε αυτό. Πρώτον, ποιανού μαγαζί είναι ο Δήμος ώστε να παραχωρείται εξοπλισμός 25.000 χωρίς κανένα έγγραφο? Ερώτηση δεύτερη. Ο κύριος Γιώτης ήταν υπάλληλος της πολιτικής προστασίας. Και σε έναν υπάλληλο της πολιτικής προστασίας, ο οποίος ήταν στην προεδρία μιας εθελοντικής ομάδας, δόθηκε εξοπλισμός 25.000 προφορικά, ξαναλέω. Αυτή είναι η μη προνομιακή μεταχείριση και αυτή είναι η διαμαρτυρία του κυρίου Γιώτη και της εθελοντικής του ομάδας απέναντι στην τωρινή διοίκηση που ζήτησε το αυτονόητο, να επιστραφεί ο εξοπλισμός και να δίνεται με πρωτόκολλο όποτε χρειάζεται. Εγώ αυτό σας το παραδίδω σαν γεγονός και σαν σχόλιο για τον οποιοδήποτε. Αυτό προς στιγμή. Ευχαριστώ. Κυρία Δήμαρχε. Καλησπέρα σε όλους σας. Δεν είχα σκοπό να πάρω αυτή τη στιγμή το λόγο, αλλά και ούτε θέλω να χαρακτηρίσω την επιστολή, διότι δεν μου έχει ξανατύχει αυτό. Δεν νομίζω ότι υπάρχει παρόμοιο φαινόμενο κάποιος από τον οποίο ζητάς καλοπροαίρετα να σου παραδώσει για να γίνει η καταγραφή. Να δούμε αν υπάρχουν. Να συμπεριφέρεται με αυτόν τον ανίκαιο τρόπο. Νομίζω ότι κάπου αναφέρεται, γιατί δεν ξέρω αυτό που κρατούσατε, κύριε Μισηρλιάνη, το ίδιο η διεπιστολή που κρατώ στα χέρια μου εγώ. Γιατί εννοείται ότι τώρα πια δεν υπάρχει κανένα θέμα, όλα αυτά θα γίνουν ένας ωραίος φάκελος και θα πάνε εκεί που πρέπει να πάνε. Για το πώς γίνεται και έγινε η διαχείριση υλικού του Δήμου, είχαμε κάθε καλή πρόθεση, φώναξα τον κύριο Γιώτη, τον είπα ότι θα πρέπει να παραδώσει, ότι θα πρέπει να γίνει μνημόνιο συνεργασίας, εκτός αν δεν γνωρίζετε τις λέξεις μνημόνιο συνεργασίας όσοι διοικήσατε στο παρελθόν, όπως μπορώ να σας δείξω δεκάδες μνημόνια συνεργασίας δήμων με εθελοντικές οργανώσεις. Και όπως ορίζει ο νόμος. Του ζητήσαμε λοιπόν και μάλιστα ήμουνα κάπου αναφέρεται. Του είπα και σε σχέση με το Ρεμέτζο και αν χρειαστεί να ακενωθεί, να φύγουν, γιατί έχουμε το σχέδιο να γίνει βιβλιοθήκη, ότι θα είστε οι τελευταίοι και αν ποτέ φύγετε από εκεί. Ζητήσαμε λοιπόν να γυρίσουν πίσω τα πράγματα, να γίνει καταγραφή και μετά να γίνει ένα μνημόνιο συνεργασίας και όποτε χρειάζεται εννοείται ως εθελοντική οργάνωση να τα πάρουν. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Δεν τους ενοχλήσαμε ποτέ, δεν τους ακουμπήσαμε ποτέ, δεν τους πειράξαμε ποτέ. Και λυπάμαι πολύ, εθελοντικές οργανώσεις